Γεια σας, στο σημερινό βίντεο θα παρουσιάσουμε το Razer Naga Expert MMO Gaming Mouse 2014 και το Razer Goliathos Gaming Mousemat. Αρχικά, σε ένα γρήγορο unboxing, ας δούμε το Gaming Mousemat. Από την πρώτη ματιά συναρπάζεσαι με την πολύ καλή δουλειά της Razer όπως πάντα και με τις λεπτομέρειες που παρατηρούμε στις πλάγιες ραφές και στο κάτω μέρος και στο πάνω όπου έχει το λογότυπο και διάφορες σταγόνες νερού. Έπειτα με το Razer Naga, όπως βλέπετε, περιέχεται σε μια πολύ ωραία συσκευασία όπου το ποντίκι και το λογότυπό του γυαλίζουν, δίνοντας μια πολύ ωραία αίσθηση στον θεατή. Στα πλάγια μας δίνει πληροφορίες σχετικές με το Naga. Στο πίσω μέρος μας δείχνει πληροφορίες για τα LED κουμπιά και για τα φώτα πάνω στο ποντίκι. Επίσης μας αναφέρει με ποια λογισμικά είναι συμβατό, όπως βλέπουμε ότι είναι το Windows και τα Mac. Από την άλλη πλευρά μας μιλάει σχετικά για τις ρυθμίσεις του Synapse 2.0 και τώρα ας περάσουμε στο unboxing.